Σ' ένα έργο προσέχες τις δικές σου ενόχες, θα τις δούμε στη μεγάλη την οθόνη. Πρώτο ρόλο να κράτας και το θύμα να κοίτας, όπως κάνουνε στα έργα οι δολοφόνοι. Ήμουν πρωταγωνιστής και έγινα αναπληρωτής μες στο έργο που θα πέσαμε κι οι δυο μας. Μα η παγίδα ήταν γλυκιά κι όλα αυτά τα σκηνικά οδηγούσανε μπροστά στην αβυσσό μας. Μια καρδιά ζωγραφίστη, εύκολο είναι να σβήστη, κι ας μου λένε πως μιλώ αρρώστημένα. Οι αχάριστες ψύχες που δεν νιώθουν ενόχες έχουν πρότυπο στα χέρια τους εσένα.